Γεια σας, πατάτες. Μου στείλε ένας φίλος με ένα βίντεο για να δω πώς είναι το χειρουργείο αλλαγής φύλου. Όχι για μένα, για ένα φίλο από το χωριό. Και βάζω να το δω. Και στα 10 πρώτα δευτερόλεπτα πονούσα. Το έλεγα και πονούσα. Είμαι λίγο αγχωμένος για τον φίλο μου από το χωριό που σκέφτεται να ακολουθήσει αυτό το χειρουργείο. Να φοράω ακουστικά. Φοράω ακουστικά. Ή όχι. Γάμο, δεν φοράω ακουστικά. Πάμε. 1, 2, 3, This video will demonstrate the genital sex assignment from male to female by animation with intraoperative views. Όλα αυτά είναι μέσα μου. Αυτό και... τι είναι αυτά? Και μπαλάκια. Το πουλί μου είναι πιο μεγάλο. Πού το πας? Πού το πας? Ναι, τι? Τι πας να κάνεις εκεί? Μου έλεγανε πέτσα, κόκκινη, πού πας, τι κάνεις εκεί? Βγάζω ένα κεράσι, έχω κεράσια στα αρχίδια μου. Τι να έχει εδώ, ένα αρχίδι, τον είχε κιόλας. Παιδιά μπείτε, ό,τι θέλετε βάλτε. Πού το πας, όχι μη. Καυλώνει κιόλας αυτό, ανεβαίνει. Είναι άδειο. Όχι, όχι εκεί. Όχι εκεί, φίλε, παλάω. Πού πας? Όχι, περιτομή, τι είναι αυτό? Χειρότερο περιτομή είναι αυτό. Οκ, κατέβασέ το, ναι. Δεν έχει άλλο, δεν έβγαλες την πέτσα, τι άλλο? Μαλάκα, τι κάνεις? Έτσι θα φύγει το κεφάλι, πού το πας αυτό? Πονάω, όποιος έχει πουλί θα καταλάβει. Μαλάκα, τι κάνεις? Ο τύπος έχει έναν ιστέρι στο πουλί σου, σκέψου το λίγο αυτό. Έχει πάρει τα αρχίδια σου, τα έχει κόψει στη μέση και τα έχει αδειάσει. Πώς σου φαίνεται αυτό? Και μετά σου κάνει και μια περιτομή έτσι. Και να σου κάνω και μια περιτομή, να σου κόψουμε ό,τι υπάρχει εκεί. Τι κάνεις? Γιατί το βγάζεις? Το καπέλο, μαλάκα! Το Playmobil! 1, 2, 3, 4, dickhead. You're such a dickhead. And everybody knows it, everyone but you. You're a dickhead. Πώς στέκεται ρε μαλάκα αυτό? Άνοιξε τα πόδια! Σε πηδήξουμε κιόλας έτσι. Βλέπεις εκεί μια γυναίκα με βυζιά. Βλέπεις εκεί ωραία πόδια, τα ανοίγει τα πόδια. Αλλάζει πλάνα και βλέπεις ένα κομμένο πουλί. Πέφτει μέσα. Μπουρδέλο το κάνανε ρε παιδιά εκεί πέρα. Τι είναι αυτό? Πού το πάει? Κόψε να τελειώνουμε. Κόψε το. Ένα μπέικον. Σαν ζελεδάκια είναι. Μου να το φάω. Βγάλ' το ρε, πώς είναι, όπως είναι βγάλ'. Βγάλ' το, μπράβο. Τι κάνετε εκεί πέρα, σαν που κάτω έχετε κάνει? Τι είναι αυτό? Ανοίγετε τρύπες, ξαναβάζετε, ξαναβάζετε. Καλά, επιστήμη το έχουν κάνει, Και να βγάζουν κι άλλο πουλάκι. Πιο μακριά αυτή τη φορά. Γιατί αφαίρεσαν είναι το πουλί για να βγάλουν ένα σαπούλι χειρότερο από πουλί? Αν λες και φτιάχνουν πίτσα είναι μαλάκα. Δεν έτσι απλά βάζουν τυράκι πάνω, σαλαμάκι, μπέικον. Θα πάρει το νέο σμουνί. Καλά πίτσα είναι αυτό σαν μουνί είναι. Κόψε εκεί είναι κόλος, εκεί είναι ο κόλος. Βάλει και θα σου κάνουμε για μια κορονοσκόπηση. Μιας που ήρθαμε εδώ. So how's this work? You just feel my pulse, so Δεν έχεις κάποιο αντικείμενο, πρέπει να βάλεις δάχτυλο. Oh my god, πρέπει να γαβλώσεις πάρα πολύ τώρα, έτσι. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Γιατί έχει μπει το χέρι εκεί? Δεν καταλαβαίνω. Έχει μπει όλο το χέρι μέσα. Ναι, είναι μουνί. Είναι πλέον μουνί. Τι βάζεις εκεί? Αυτό είναι σαν καπάκι ρε φίλε. Είναι ίδιο. Ήδη δεν φαντάζεσαι τι κρύβει. Βγάζουνε, φασίστα ρε παιδιά. Το φίδι. Τι έγινε? Παιδιά, ελάτε κάτω. Παιδιά, βλέπω να συμμετέχετε ένα ωραίο, τροφαντό, αμυγδαλένιο, βελούδινο πιπάκι. Το βλέπεις και θες να πας να κάνεις αλλαγή. Καπάκι. Κόψε κι αυτό. Αυτό ήταν ο Σάκος με τα αρχίδια κάποτε. Πώς νιώθει αυτό? Αντρά που βλέπεις το βίντεο αυτό, αν αύριο μεθαύριο πας να γλύψεις εκεί κάτω, πρόσεξε γιατί μπορεί να ήταν αρχίδια αυτά κάποτε. Γλύφεις αρχίδια. Φαίνεται πολύ ευχάριστο ρε παιδί μου. Κόψε το έτσι, το κόβουμε. Κόψαμε. Σαν μουνί το κάνανε έτσι. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Το έχουμε πάει αλλού εδώ στην εκπομπή αυτή. Μάθατε σήμερα κάποια πράγματα. Είναι ένα βίντεο που βλέπεις και λες, παιδί μου, τώρα θα έκανα μια αλλαγή φύλου. Το παρουσιάζουν πολύ, πολύ ωραία. Κόβουμε δέρματα, αρχίδια, πουτσοκεφάλα. Κάποια πράγματα δεν τα αγοράσεις. Κοίτα
Βγαίνουν αχάρτες, τα υλικά πληρώνονται μόνο. Κάποια